Γεια σου, Μπράβο σας, μπράβο σας. Θα τη βρούμε σε λίγο. Όπα, μεγάλος μικρός. Το μελλοντικό δεκάρι της ομάδας. Τι έκανες, έπαιζες με το σκουλαρίκι? Λίγο στην κατάσταση εδώ πέρα στα μπάρι. Πάνω του! Μόνο μασάζ. Αλλά αυτή είναι Μπαρσελόνα, κοίτα μπάλια στο Τσάβη εκεί. Λολίσει και δεν μας άμενα, έτσι πάρ' τα χίλια μου λέει. Γκολ. Στροπουλούλης! Μέσα! Κώστο! Διανύει για μετά, ξέρεις. Το βλάει. Ψηλόρε, ψηλόρε! Σου λέω ρίχτε! Μαρσέλο! Ανεβείτε! Ανέβα Γιάννη! Έγινε το γκολ! Γι' αυτό σου λέω. Έλα μωρέ! Όχι! Γιατί όλοι ξέρουν το Γιάννη. Γιάννη το τράβηξε. Έλα! Ω παπούτσι! Μα ξέρεις τι γάμπησε εκεί. Ω παπούτσι! Τώρα μου τσάει μαλάκα, κοσάρι. Παίξε! Μπράβο Λεωνίδα, πάρτι! Πάρτι! Τσιπάρτι! Κοίτα. Πώς σηκώθηκε ο γκόλιτος. Το Φελίξ. Το έκανε! Μόνο αυτός τρέχει πάνω κάτω σαν τρελό. Σου έδωσε ο άλλος. Έλα, θα κοιτάξεις να πάμε. Σούτα ρε! Μην του λες τέτοια μάτια. Πάλι ναι! Μπράβο Τόγκης! Μπράβο Φουσάκη! Μπράβο Τίνο! Παιδιά μη σκύβετε το κεφάλι! Πάμε σε Γαλλίο. Με λέει ένα καινούριο στο κουτί, το δύο χτύπησε ακριβώς. Και εσύ έχουνε... Γκολ είναι γκολ! Γκολ! Και εσύ μέσα, Πού πας ρε? Νάτο! Πορτιάρο! Όχι ρε! Τι θα την κάνεις εσύ τώρα? Παίξε έτσι και χτυπήσω από κάτω. Εδώ μιλάμε για τέρμι κορυφής. Αρχαία Ελλάδα. Με τη μαλακάς. Μπράβο Τίνο! Μπράβο Τίνο! Τους λες τέτοια, τα παίρνει κάτω. Δεν πειράζει! Πάρτα στο 8! Πάρα τον Μάκη!